Τα θέματα που θα διαπραγματευτούμε σήμερα είναι η ιατρική ακριβίας ή η εξατομικευμένη ιατρική. Και προφανώς όλα αυτά από κάπου έρχονται, κάπου βρίσκονται και κάπου θα πάμε, γιατί η εξέλιξη είναι μια ροή την οποία κανένας δεν πρόκειται να σταματήσει. Και όπως στην αρχική ομιλία είδατε και το ποδήλατο, αν θέλεις να μείνεις απάνω στο ποδήλατο πρέπει να κάνεις πετάλι και πρέπει να τρέχεις. Αν σταματήσεις έπεσες. Λοιπόν, άρα στα δικά μας θέματα. Καταρχήν να ξεκινήσω ότι είμαι και μέλος της Εθνικής Επιτροπής Δεοντολογίας και Βιοηθικής για τις κλινικές μελέτες, οπότε δεν παίρνω μισθό, δεν αμείβω από φαρμακευτικές εταιρείες ούτε για τις ομιλίες μου, βρίσκομαι πάντα. Παρόλα αυτά όμως μια σειρά από εταιρείες έχουν συνεισφέρει στο Εργαστήριο Πειραματικής Φυσιολογίας με ερευνητικά προγράμματα, αυτά είναι institutional funds, δεν είναι προσωπικά, οπότε ήθελα απλώς να ξέρετε για να εκτιμήσετε και αυτά που λέω μέσα στο πλαίσιο το ότι υπάρχει αυτή η σχέση χρηματοδότησης του εργαστηρίου μου με αυτές τις εταιρείες. Λοιπόν, από πού ερχόμαστε. Η φυσιολογία του ανθρώπου ουσιαστικά τι είναι. Είναι οι ομοιοστατικοί μηχανισμοί εκείνοι οι οποίοι εξασφαλίζουν το φαινόμενο της ζωής και το αναπαράγουν. Αυτό είναι η φυσιολογία. Μιλάμε δηλαδή για μηχανισμούς οι οποίοι εξυπηρετούν το φαινόμενο της ζωής. Τώρα, το φαινόμενο της ζωής είναι η αλληλοεξάρτηση διαφόρων συστημάτων οι οποίες το εξασφαλίζουν. Και όλα αυτά βέβαια ξεκινούν επειδή κάποια στιγμή αναπτυχθήκαμε από ότι δημιουργήθηκε ένα κύτταρο το οποίο ήταν η πρώτη η ζωή, η μονάδα της λειτουργίας του φαινομένου της ζωής. Τώρα, αυτό αν πάμε πίσω πώς δημιουργήθηκε, μιλάμε για δισεκατομμύρια χρόνια εξέλιξης, εκτός αν δεχτούμε, η φιλοσοφική τοποθέτηση εδώ είναι ανοιχτή, ότι όλα αυτά έχουν γίνει με ένα πλάνο, φτιάχτηκε ένα σχέδιο και δόθηκε. Εάν δεχτούμε την πιο επιστημονική έτσι, ανάλυση ότι όλα αυτά είναι εξελικτικά, το κύτταρο δημιουργήθηκε και θεωρείται ότι το πρώτο πράγμα που η πρώτη ουσία η οποία φτιάχτηκε ήταν η πρωτεΐνη, η οποία προήλθε από διάφορα χημικά συστατικά τα οποία για κάποιο λόγο δημιουργήθηκαν από κάποιο αρχαίγωνο συστατικό. Μέσα σε αυτό έχουν συνεισφέρει έξω γήινες, αν θέλετε, ύλη και πιθανόν και έμβια χαρακτηριστικά τα οποία έχουν έρθει, είτε ήταν ή είτε ήταν διάφορα υλικά, τα οποία μέσα στην εξέλιξη έχουν δώσει αυτή την μορφοποίηση την οποία ζούμε σήμερα. Τώρα, οι φυσιολόγοι, γι' αυτό και λέμε ότι τελικά οι φυσιολόγοι, οι φιλόσοφοι και οι ποιητές είναι ουσιαστικά καταλήγουν τη ίδια σχολή και να ασχολούνται πιθανόν με πράγματα που τελικά δεν έχουν και πολύ σημασία. Αλλά ο Κλοντ Μπερνάρντ ήταν ο πρώτος ο οποίος στη φυσιολογία καθόρισε ένα καθοριστικό βήμα, γιατί στην προσπάθεια που έκανε ο άνθρωπος να καταλάβει τους μηχανισμούς του φαινομένου της ζωής, στην αρχή είχε ασχοληθεί περιγραφικά. Δηλαδή, προσπαθούσαμε να καταλάβουμε περιγράφοντας τις δομές, είτε μικρο είτε μακροσκοπικές, το φαινόμενο της ζωής. Και ο Κλοντ Μπερνάρντ είπε τότε το εξής, είπε «Εάν θέλετε να καταλάβετε τη λειτουργία ενός οργάνου, εστιαστείτε στη λειτουργία. Αν καταλάβετε γιατί έχει φτιαχτεί, τότε θα δείτε ότι δεν υπάρχει άλλος τρόπος κατασκευής που να εξυπηρετεί αυτή τη λειτουργία. Άρα το πρωταρχικό πράγμα είναι η λειτουργία. Αντιλαμβάνεσαι τη λειτουργία, τότε θα δεις ότι και η μίκρο και η μάκρο κατασκευή του είναι για να εξυπηρετήσουν αυτό το φαινόμενο». Και έτσι θεωρείται και ο πατέρας της ιατρικής και της φυσιολογίας. Λοιπόν, τι έχουμε μάθει μέχρι τώρα. Έχουμε μάθει πάρα πολλά. Το πιο χαρακτηριστικό είναι ότι ένα πρόγραμμα που ξεκίνησε στα τέλη του 90 ολοκληρώθηκε, ήταν το γονιδίωμα. Να περιγράψουμε τη αλληλουχία του γονιδιώματός μας. Και αυτό έχει επιτευχθεί. Έχουμε αντιληφθεί βέβαια ότι δεν είναι όλα θέμα ορθογραφίας και συντακτικού, αλλά είναι και θέμα έκφρασης. Δηλαδή μπορεί να προέλθουν νόσοι, όχι επειδή έχει λάθος η ορθογραφία του γενετικού υλικού, αλλά γιατί δεν εκφράζεται όποτε πρέπει και όπως πρέπει. Έτσι λοιπόν, πηγαίνοντας στη μονάδα της ζωής, τα χαρακτηριστικά, τα μικροανατομικά, τα ιστολογικά του κυττάρου, έτσι, ήταν ωραία. Αλλά εκείνο το οποίο μας έδωσε τη δύναμη σήμερα να ξέρουμε για το φαινόμενο της ζωής
και πώς λειτουργεί, ήταν όταν καταλάβαμε τη φυσιολογία, τη λειτουργία. Οπότε, εάν πάμε τώρα και πάρουμε ένα κύτταρο, αν εγώ ήμουν ένα κύτταρο και στεκόμουν μπροστά σας, σε ποιες λειτουργικές φάσεις μπορώ να βρεθώ ως κύτταρο? Δηλαδή, ποιες είναι οι φάσεις λειτουργικά ενός κυττάρου? Η πρώτη είναι να έχω αποφασίσει ότι πρέπει να κάνω δύο παιδάκια, να διαιρεθώ και να δώσω γένεση σε δύο παιδιά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τα θυγατρικά κύτταρα πρέπει να είναι όμοια με μένα. Άρα, στον κυταρικό κύκλο θα πάρω την απόφαση σε κάποιο φάση που είναι η G0-G1 phase στον κυταρικό κύκλο και θα μπω μέσα στον κύκλο γιατί πήρα απόφαση να ακολουθήσω την κυταρική διαίρεση. Για να πετύχω όμως να κάνω δύο όμοια παιδάκια, τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να διπλασιάσω το γενετικό μου υλικό. Άρα θα πάω από τη φάση της σύνθεσης, θα πάρω το γενετικό μου υλικό που είναι πακεταρισμένο μέσα στα χρωμοσώματα, θα το ξεπακετάρω, θα κάνω αυτό που λέμε στη μοριακή βιολογία annealing, θα πάρω δηλαδή τη διπλή έλικα και θα την ξεμπλέξω και θα χρησιμοποιήσω την κάθε έλικα σαν πατρόν για να φτιάξω τη συμπληρωματική της. Αν φτιάξω συμπληρωματική της μίας και της άλλης, ουσιαστικά έχω διπλασιάσει το γενετικό μου υλικό. Οπότε μπορώ να πάω στη μύτωση μετά, να πάω και να χωρίσω το γενετικό μου υλικό, να διαιρεθεί και το κυταρόπλασμα και να φτιαχτούν δύο θυγατρικά κύτταρα. Άρα, μία λειτουργική φάση που μπορεί να βρεθεί ένα κύτταρο είναι η κυταρική διαίρεση. Αλλά τα κύτταρα δεν είναι φτιαγμένα μόνο για να διαιρούνται. Έτσι. Άρα, ποια άλλη λειτουργική φάση υπάρχει στην κυταρική φυσιολογία, στη βασική μονάδα της λειτουργίας? Είναι η διαφοροποιημένη λειτουργία. Δηλαδή, ότι αποφασίζει το κύτταρο να είναι μυϊκό, υπατικό, οστικό, άρα αποκτά συγκεκριμένο ρόλο, συγκεκριμένη λειτουργία. Αυτό το λέμε διαφοροποιημένη λειτουργία. Τώρα, όλα τα κύτταρα, γενετικά, έχουν όλες τις πληροφορίες να γίνουν οποιοδήποτε είδος κυττάρου. Αλλά η διαφοροποίηση είναι ένας περιοριστικός μηχανισμός και του λέει από όλα αυτά που μπορείς να κάνεις, δεν θέλω να τα κάνεις, θέλω να κάνεις μόνο εκείνες τις λειτουργίες που συνάδουν με την παρουσία σου στο οροθύλιο έτσι, της κύστεως. Άρα θα μπορούσε να είναι νευρικό κύτταρο. Και αυτό το βλέπουμε πού? Στην αποδιαφοροποίηση όταν έχουμε καρκίνο. Έχουμε αποδιαφοροποίηση και παρανεοπλασματικές καταστάσεις γιατί το κύτταρο αρχίζει να κάνει πράγματα που δεν όφιλε να κάνει. Γιατί έχει το γενετικό background να τα κάνει. Έτσι έχουμε καρκίνο του πνεύμονα και στην αποδιαφοροποίησή του αρχίζει να κάνει ACTH. Έτσι, μια υποφυσιακή ορμόνη. Και έχουμε σύνδρομο Cushing από παρανεοπλασματική δράση του καρκίνου του πνεύμονος. Βγάζουμε τον καρκίνο του πνεύμονα, διορθώνεται και το σύνδρομο Cushing. Έκτοπη παραοχή ACTH. Γιατί όλα τα κύτταρα γενετικά είναι εφοδιασμένα με τα γονίδια που πρέπει. Μόνο που η διαφοροποίηση τους λέει από όλα αυτά θα κάνεις μόνο αυτά για ένα συμπατικό κυττάρο. Πρέπει να κάνεις συμπατικές λειτουργίες και όχι λειτουργίες νευρικού κυττάρου. Άρα, διαφοροποιημένη λειτουργία. Μια άλλη φάση λειτουργική του κυττάρου. Πολλαπλασιασμός. Διαφοροποιημένη λειτουργία. Ας πούμε τώρα ότι ένα κύτταρο έκλεισε μια κυταρική διαίρεση, αλλά είναι μοιραίο να γίνουν λάθη. Αν σας δώσω εγώ εσάς το βιβλίο της ουρολογίας και σας πω σε 48 ώρες δώστε το μου πίσω, αντιγραφή, στη βιασύνη σας θα κάνετε μερικά τυχαία λάθη. Άρα, εάν τυχόν δεν είχα έλεγχο, τι θα έκανα? Θα σας άφηνα, θα ολοκληρώνατε ένα κυταρικό κύκλο και αν συνεχίζατε σε δεύτερο κυταρικό κύκλο, όλα τα τυχαία λάθη που έχουν γίνει, και είναι λογικό να έχουν γίνει, θα περνούσαν σε θυγατρικά κύτταρα καινούργια. Οπότε θα δημιουργούντουσαν κλόνοι κυττάρων οι οποίοι θα έφεραν αυτές τις τυχαίες βλάβες. Άρα υπάρχει εκεί μια πρωτεΐνη, ο gatekeeper του κυταρικού κύκλου, η P53, η οποία μόλις ολοκληρώσει μια κυταρική διαίρεση, εμφανίζεται και σου λέει εκτός. Και σε στέλνει να περάσεις κταίο. Σε στέλνει στο συνεργείο. Συνεργείο πας, σε συνδέουνε, τουκ, και διαβάζουμε. Διαβάζουν, έχουν λάθη. Τάκ, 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 τα σημειώνουν. Σου λέει αυτά είναι όπως γράφεις στο κομπιούτερ και κάνεις ορθογραφικό λάθος, την κοκκινίζει τη λέξη. Σου λέει δεν την έχω εγώ στη μνήμη μου αυτή τη λέξη. Οπότε κάνεις δεξί κλικ και επειδή είσαι ανορθόγραφος, σου λέει μήπως εννοείς αυτή. Έτσι και διαλέγεις. Έτσι είναι. Πάει λοιπόν στο συνεργείο. Το συνεργείο είναι ο μηχανισμός DNA repair.
είναι ο μηχανισμός επιδιόρθωσης γενετικών βλαβών. Πας εκεί, σε παίρνει και βέβαια το να βρει τα λάθη θα ήταν καλό, αλλά αν δεν μπορούσε να τα διορθώσει, τι νόημα θα είχε. Οπότε είναι πυρηνικά ένζημα τα οποία έρχονται και αναγνωρίζουν αλληλουχίες βάσεων και κόβουν εκλεκτικά το λάθος. Και υπάρχουν κολλητήρια, άλλα πυρηνικά ένζημα, που προσθέτουν το σωστό και κάνουν επιδιόρθωση. Και τρέχει. Ολοκληρώνεται η επιδιόρθωση, παίρνεις χαρτί από το ΚΤΕΟ, πας στο B53 στον κύκλο και του λες, πέρασα συνεργείο, ορίστε το ΚΤΕΟ. Το κοιτάει αυτός και λέει, παίρνει τηλέφωνο μέσα. Λέει, χρειαζόμαστε κυταρικούς πληθυσμούς. Είμαστε σε φάση επιδιόρθωσης, έχουν γίνει τίποτα βλάφης, είμαστε σε φάση ανάπτυξης για να φτιάξουμε καινούρια κύτταρα. Αν δεν τα χρειαζόμαστε, σου λέει, περίμενε, δεν μπαίνει στον κυταρικό κύκλο, πήγαινε και κάνε τη διαφοροποιημένη λειτουργία σου. Σε έχουμε φτιάξει για να κάνεις κάτι. Αν έχει ανάγκη, τότε θα σε αφήσει να μπει στον κυταρικό κύκλο να κάνεις καινούριες κυταρικές διαιρέσεις. Τώρα, τρίτη λοιπόν η λειτουργική φάση ενός κυτάρου. Να είναι στο συνεργείο, στο DNA repair και να κάνει επιδιορθώσεις γενετικού υλικού. Ωραία. Ας πούμε τώρα όμως τα λάθη που έκανε ο Δημήτρης στη αντιγραφή του κεφαλαίου του βιβλίου της ζωής. Δεν ήταν ορθογραφικά, δεν ήταν συντακτικά. Στη βιασύνη του πήδηξε μια παράγραφο, έφαγε ένα κεφάλαιο από το βιβλίο της ζωής. Έτσι, για αυτή. Οπότε, λέει το συνεργείο, beyond any repair αυτός. Επιδιορθώνεται αυτός. Οπότε, τι θα κάνουμε με αυτόν. Αν τον αφήσουμε να διαιρεθεί, άγνωστη βιολογική διαίρευση. Άρα, τον παίρνουν και του λένε, είναι δυνατόν να κάνεις αυτό το πράγμα στα παιδιά σου. Να κάνεις παιδάκια που θα έχουν τέτοιες βλάβες. Λέει αυτός, όχι, έχεις δίκιο, θα αυτοκτονήσω. Προγραμματισμένος κυταρικός θανάτος. Έτσι, τι κάνει, φεύγει και λέει, εγώ αυτό δεν το κάνω στα παιδιά μου και πυροδοτεί την αυτοκτονία του. Προγραμματισμένος κυταρικός θάνατος, λοιπόν, μέσω απόπτωσης, είναι ένας κωδικοποιημένος θάνατος. Τον έχουμε κωδικοποιημένο μέσα στο γενετικό μας υλικό. Και υπάρχουν προαποπτωτικά και αντιαποπτωτικά γονίδια. Άρα, όταν εσύ, σαν κύτταρο, θέλεις να αποθάνεις, γιατί αυτοκτονείς, τι θα κάνεις. Θα σβήσεις τα αντιαποπτωτικά γονίδια και θα κάνεις επαγωγή των προαποπτωτικών. Και θα οδηγηθείς σε θάνατο. Γενετικά κατοχυρωμένο φαινόμενο. Δηλαδή ένα κύτταρο πότε ζει. Ότε μπορεί να αναστέλει τον ενδογενή του θάνατο. Η αναστολή της απόπτωσης είναι η επιβίωση. Προσδιορισμός της ζωής μέσω της αναστολής του γενετικά κατοχυρωμένου θανάτου. Ένα κύτταρο, λέει, είναι ανθεκτικό στη χημειοθεραπεία γιατί εκφράζει αντιαποπτωτικά γονίδια. Τι κάνουμε εμείς με τους ορμονικούς χειρισμούς, την ακτινοβολία, τη χημειοθεραπεία. Του προκαλούμε γενετικές βλάβες τέτοιες που να πει αυτό, εγώ δεν μπορώ να ζήσω, πάνω αυτοκτονήσω. Αν όμως παίρνει Προζάκ και βγάζει υπερέκφραση της BCL2, δεν το αφήνει να αυτοκτονήσει, επιβιώνει συνέχεια. Λέει, το παίρνει απόφαση, αλλά δεν μπορεί να το κάνει. Έτσι, μορφή ανθεκτικότητας από υπερέκφραση αντιαποπτωτικού γονιδίου. Τώρα, είναι μόνο ένας τρόπος με τον οποίο μπορούμε να αυτοκτονήσουμε. Ξέραμε την απόπτωση τα τελευταία 30 χρόνια. Τα τελευταία 10 χρόνια ανακαλύψαμε ότι ένα κύτταρο μπορεί να αυτοκτονήσει και με άλλο τρόπο. Ποιο τρόπο? Κανιβαλισμό. Τρώει τα σωθικά του. Αυτοκανιβαλίζει. Δηλαδή, αυτό που λέμε αυτοφαγία. Βραβείο Νόμπελ 2016. Έτσι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ένα κύτταρο όταν δέχεται στρες, τι κάνει? Σου λέει, κάτι δεν πάει καλά εδώ στον περιβάλλοντα χώρο. Οπότε απομονώνεται. Κλείνει κάθε επικοινωνία με το περιβάλλον, αλλά χρειάζεται ενέργεια και αμινοξέα. Υπάρχουν τα απαραίτητα αμινοξέα, τα οποία δεν μπορεί να τα φτιάξει. Άρα πώς θα εξοικονομήσει ενέργεια για να τη βγάλει αφού του επιτίθεται το περιβάλλον και έχει κόψει κάθε επικοινωνία? Με το να αρχίσει να κάνει προτεόλυση σε λιποπρωτεΐνες δικές του, του κυτταροπλάσματος. Οπότε από την προτεόλυση βρίσκει αμινοξέα, free fatty acids και παράγει ενέργεια και τη βγάζει. Αν όμως το φαινόμενο κρατήσει πολύ, τότε δεν γίνεται, έφαγα σημαντικά κομμάτια από τη λειτουργία μου και πεθαίνω. Γι' αυτό και η αυτοφαγία είναι και μηχανισμός επιβίωσης κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες. Δηλαδή, μία μορφή ανθεκτικότητας στη χημειοθεραπεία. Δίνεις χημειοθεραπεία εσύ, το παίρνει χαμπάρι το καρκινικό κύτταρο, σου λέει κόψε επικοινωνία με αυτό.
Εάν τη βγάλει με αυτοφαγικούς μηχανισμούς για ένα χρονικό διάστημα, όπ, τη γλίτωσε. Γιατί θα φύγει η χημειοθεραπεία. Αν δεν μπόρεσε βέβαια να τη βγάλει, θα φάει συγκεκριμένα κομμάτια, άρα μπορεί να θεωρηθεί και προστάδιο της απόπτωσης, της κλασικής απόπτωσης. Γιατί κάτω από στρες το κύτταρο προσπαθεί να τη βγάλει για λίγο. Π.χ. εμφράγματα. Έχετε ακούσει για το preconditioning στην καρδιά, εκγύμναση του μυοκαρδίου σε ισχυμία. Γιατί πεθαίνει αυτός που παθαίνει ένα έμφραγμα στα 45 και πάει καλιά του, ενώ 75 που έχει ισχυμικά επεισόδια χρόνια, τη βγάζει για το ίδιο σοβαρότητας έμφραγμα πολύ καλύτερα. Το έχουμε δείξει με εκγύμναση του μυοκαρδίου. Παίρνεις ένα μυοκάρδιο και του κάνεις παροδικές ισχυμίες, μικρές ισχυμίες. Οπότε το εκγυμνάζεις να βάζει μηχανισμούς αυτοφαγίας. Δηλαδή να κάνει αυτό, να απομονώνεται και να τη βγάζει εκ των ενόντων. Εάν πάρεις τώρα δύο μυοκάρδια και τους κάνεις το ίδιο μεγέθους ισχυμικό επεισόδιο διάρκειας και, έτσι, και τα συγκρίνεις, το προπονημένο μυοκάρδιο παθαίνει μικρότερη βλάβη από ό,τι παθαίνει το απροπόνητο μυοκάρδιο. Preconditioning λέγεται αυτό στην καρδιολογία. Άρα ο μηχανισμός αυτοφαγίας μπορεί να είναι ένας μηχανισμός που να βοηθάει την επιβίωση κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες και εμφανίζεται και στη φυσιολογία και στην παθοφυσιολογία. Τώρα αυτόν του δώσαν το βραβείο Νόμπελ, γιατί ενώ είχαμε μελετήσει τα διάφορα γεγονότα μορφολογικά, τι είναι απόφθωση, τι είναι αυτοφαγία και τι είναι νέκρωση, νεκρωτικός θάνατος, αυτός προχώρησε και έδειξε και τους μυολογικούς μηχανισμούς και έδειξε ότι αυτό ισχύει και σε παθοφυσιολογικές καταστάσεις, έτσι οι οποίες μπορεί να έχουν σχέση με την επιβίωση, οπότε δικαίως του δώσανε το βραβείο Νόμπελ ο Σούμι. Τώρα, ερώτημα, υπάρχει κύτταρο που δεν έχει θάνατο, που δεν πεθαίνει με, δεν έχει προγραμματισμένο κυταρικό θάνατο? Υπάρχει εγώ το κύτταρο. Έτσι, το αρχαίγωνο κύτταρο, όταν το σπερματοζωάριο ενωθεί με το άριο και δίνει το πρώτο, όλοι μας έχουμε γεννηθεί από ένα σπερματοζώο για ένα σπερματοζώο, βρεθήκανε κάποτε, έτσι. Αυτό δεν έχει προγραμματισμένο κυταρικό θάνατο. Πεθαίνει μόνο με νέκρωση. Δεν πεθαίνει με απόπτωση, ούτε με αυτοφαγία, ούτε με τον τρίτο τύπο που δεν τον ξέρουμε, που λέμε μη λυσοσωμικός θάνατος. Δεν έχει προγραμματισμένο κυταρικό θάνατο. Τι κάνουν αυτά τα αρχαίγωνα κύτταρα? Πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Αυτοί κάνουν τρία είδη κυταρικών διαιρέσεων. Οι δύο κυταρικές διαιρέσεις είναι συμμετρικές. Και λέγονται συμμετρικές, προσέξτε γιατί μπορεί να είναι και ερώτηση, λέγονται συμμετρικές κυταρικές διαιρέσεις γιατί τα παιδιά είναι όμοια μεταξύ τους. Από τέτοια κυταρική διαίρεση, είτε αυτό το πατρικό δώσει αυτά τα δύο, είτε αυτό δώσει αυτά, είναι όμοια τα παιδιά. Άρα είναι συμμετρικές κυταρικές διαιρέσεις. Σε τι διαφέρουν αυτές? Ότι αυτό το αρχαίγωνο κύτταρο έδωσε δύο όμοια κύτταρα που διαφέρουν όμως προς το πατρικό. Δηλαδή έχουν κάνει βήμα στο μονοπάτι της διαφοροποίησης. Ενώ αυτά είναι όμοια με το πατρικό. Άρα δύο συμμετρικές κυταρικές διαιρέσεις. Η μία προχωράει τη διαφοροποίηση, γι' αυτό και διαφέρουν ως προς το πατρικό, ενώ αυτή είναι αναπαραγωγή του αρχαίγωνου κύτταρου. Η πιο ενδιαφέρουσα όμως κυταρική διαίρεση σε αυτά τα κύτταρα είναι η ασύμμετρη. Γιατί αυτή μπορεί να δώσει ένα κύτταρο που να είναι όμοιο με το πατρικό, δηλαδή αρχαίγωνο, και το άλλο να έχει κάνει βήμα διαφοροποίησης. Εδώ στηρίζεται όλη η καινούργια ιατρική, η αναγεννητική ιατρική. Να μπορέσουμε, γιατί τέτοια αρχαίγωνα κύτταρα υπάρχουν σε όλους τους ιστούς, να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε αυτά τα αρχαίγωνα κύτταρα να κάνουν επιδιόρθωση, να φτιάχνουν δηλαδή κύτταρα που θα επισκευάσουν τη βλάβη, αλλά ταυτόχρονα να κρατάμε και το πουλ των αρχαίγωνων κυτταρών άθικτο. Γιατί αν κάνουμε τέτοιες κυταρικές διαιρέσεις, εξαφανίζονται τα πουλ των αρχαίγωνων κυτταρών για τη μελλοντική επιδιόρθωση. Και πιθανόν το γύρας να μην είναι τίποτα άλλο, είναι μέσω τέτοιων κυταρικών διαιρέσεων να καταναλύσκονται τα αρχαίγωνα κύτταρα που μπορούν να κάνουν επιδιορθώσεις. Οπότε φτάνουμε σε ένα σημείο και αρχίζουμε και γυράσκουμε, γιατί δεν έχουμε πλέον πουλ αρχαίγωνων κυτταρών να αναγεννήσουν τους ιστούς μας. Αυτό είναι λοιπόν το μυστικό της αναγεννητικής ιατρικής
Και σήμερα ξέρουμε ότι υπάρχουν περίπου 200 είδη διαφοροποιημένων κυττάρων που αποτελούν τον οργανισμό, εκ των οποίων αρχαίγωνα κύτταρα, αυτά τα κόκκινα σημάδια, υπάρχουν παντού. Και ξέρουμε ότι στη φυσιολογία των οστών, μέσω την οστική αναδιαμόρφωση, κάθε 10 χρόνια έχουμε καινούριο σκελετό. Δηλαδή, όλες οι οστικές δοκίδες μας, τουλάχιστον μία φορά, έχουν αναδιαμορφωθεί μέσα σε 10 χρόνια. Άρα κάθε 10 χρόνια έχουμε καινούριο σκελετό. Γιατί να μην έχουμε και καινούρια καρδιά? Γιατί να μην έχουμε και καινούριο προστάτη? Αν μπορέσουμε να ελέγξουμε τις κυταρικές διαιρέσεις των αρχαίγωνων που υπάρχουν σε κάθε ιστό, τα οστά, η φύση μας το δίνει μόνη της, το μηχανισμό υπάρχει. Άρα υπάρχει και για τις άλλες καρδίες. Αλλά πρέπει να ελέγξουμε το είδος των κυταρικών πολλαπλασιασμών. Άρα οποιαδήποτε επιδιόρθωση δεν έχει καμία άλλη βάση από το να κάνει το αρχαίγωνο κύτταρο να μπορέσει να κάνει κύτταρα διαφοροποιημένα, αλλά ταυτόχρονα να διατηρεί και το πουλ των αρχαίγωνων κυτταρών. Πολύ ενδιαφέρον, θα το συζητήσουμε και το απόγευμα, αυτός ο μηχανισμός της ασύμετρης που δίνει ένα κύτταρο αρχαίγωνο και ένα διαφοροποιημένο, μάλλον βήμα διαφοροποίησης, σε σχέση με την cancer stem cell theory για τον καρκίνο σήμερα. Δηλαδή, ότι το πρόβλημα τελικά του καρκίνου μπορεί να μην είναι πρόβλημα πολλαπλασιασμού, αλλά κακής διαφοροποίησης. Να υπάρχει βλάβη στο μηχανισμό της διαφοροποίησης. Οπότε, το καρκινικό κύτταρο είναι ένα αρχαίγωνο κύτταρο που δεν μπορεί να διαφοροποιηθεί και διατηρεί τα χαρακτηριστικά του αρχαίγωνου κυττάρου στη δυνατότητα να πολλαπλασιάζεται, αλλά χωρίς να μπορεί να κάνει διαφοροποίηση και να γίνεται φυσιολογικό κύτταρο. Θα τα πούμε το απόγευμα πως αυτό μπορεί να έχει σχέση με το ότι έχουμε κύτταρα που απαντούν σε ορμονικούς χειρισμούς. Λέμε, μπήκε σε ανθεκτικότητα, κάνεις μια άλλη θεραπεία και επανέρχεσαι και ξαναπαντάει. Είναι γιατί υπάρχει αρχαίγωνο κύτταρο που δίνει τέτοιες είδους κυταρικές διαιρέσεις. Και μετά από λίγο καιρό μπορεί να σου ξαναβγάλει κύτταρα με ορμονικούς υποδοχής, τους οποίους μπορείς να ξαναχτυπήσεις. Αλλά αν δεν χτυπήσεις εκείνο, δεν πρόκειται να λύσεις ποτέ το πρόβλημα. Τώρα, τι άλλο μάθαμε? Το γονιδίωμά μας αποτελείται από τόσα γονίδια, 24.000 τέλος πάντων. Υπάρχει και ένα κομμάτι του γονιδιώματος που δεν εκφράζεται, αλλά πολλοένα περισσότερο αντιλαμβανόμαστε ότι μπορεί να ρυθμίζει αυτό που εκφράζεται. Παλιά αυτό που δεν εκφραζόταν, που ήταν το μεγαλύτερο, το 95% του γενετικού υλικού, το λέγαμε junk DNA, σκουπίδι. Τελικά ανακαλύπτουμε ότι εμείς απλώς δεν καταλαβαίνουμε τα πράγματα καλά και σιγά σιγά τα μαθαίνουμε. Τι ήταν όμως σημαντικό για αυτό που θα συζητήσουμε στο Precision Medicine? Ότι οι ιστώνες είναι αυτό που ουσιαστικά περιτυλίγεται απάνω στους το γενετικό υλικό και αυτές μπορούν να βρεθούν σε δύο φάσεις. Η μία πράσινη και η άλλη κόκκινη. Μία on και μία off θέση. Δηλαδή μία που επιτρέπει τη μεταγραφή του γενετικού υλικού και μία που το απαγορεύει. Αυτό γίνεται μέσω μεθυλίωση και scintillations. Έτσι. Αυτό σαν μηχανισμός το ξέραμε, αλλά δεν το είχαμε καταλάβει. Μεταμόρφωση το λέγαμε στη βιολογία. Ένα σκουλίκι κάνει κουκούλι και γίνεται πεταλούδα. Με το ίδιο γενετικό υλικό όμως. Δεν άλλαξε το γενετικό υλικό. Απλώς τα κομμάτια του γενετικού υλικού που εκφραζόντουσαν είναι αυτά που αλλάζουν και παίρνει τις διαφορετικές μορφές του. Σήμερα αντιληφθήκαμε ότι αυτά τα σημεία της μεθυλίωσης που δίνουν on και off το αν θα μεταγραφεί ένα γονίδιο, τη θέση αυτή μπορεί να την καταλάβουν περιβαλλοντολογικοί παράγοντες. Χημικά, πλαστικό και ούτω καθεξής. Άρα επιγενετικές μεταβολές, όχι αλλοιώσεις της ορθογραφίας του γενετικού υλικού, ούτε της σύνταξής του, αλλά τρόπου έκφρασής του μπορεί να δώσουν μεταμόρφωση. Μπορεί να αλλάξουν το τι είμαστε. Άρα το περιβάλλον αλληλοεπιδρά με το γενετικό υλικό και σήμερα ο φαινότυπός μας βασίζεται σε ένα γενότυπο
αλλά καθορίζεται και από συμπεριφορές, συνήθειες και το περιβάλλον που αλληλεπιδρά με αυτό. Αυτό είναι ο φαινοτυπός μας του καθένα. Και λέει τώρα η ιατρική καινούργια. Εάν εγώ, καταρχήν μπορούμε να μιλάμε για αυτή την ιατρική, γιατί συνέβησαν δύο γεγονότα. Μέχρι τώρα τα computers που είχαμε λειτουργούσαν plus minus. Είχαν δύο on and off καταστάσεις. Την πληροφορία την επεξεργόντουσαν σαν plus και minus. Τα quantum computers μπορούν να επεξεργάζονται τώρα χιλιάδες πληροφορίες μέσα, αντί για plus και minus. Αποτέλεσμα, η υπολογιστική ανάλυση τους να είναι τεράστια. Δηλαδή σήμερα πιστεύετε ότι μπορεί να καταγραφεί ο εγκέφαλός μας σε κομπιούτερ. Μιλάμε για 3 εκατομμύρια συνάψεων να μπορεί να καταγραφεί. Αυτά τα quantum computers λοιπόν έφεραν την επανάσταση στην επεξεργασία μεγάλης πληροφορίας, την οποία δεν μπορούσε να γίνει μέχρι σήμερα. Και το άλλο, το συμπέρασμα είναι επίσης ότι έχουμε πλέον και την ανάλυση του γενετικού υλικού που μπορούμε να το συσχετίζουμε με διάφορες νόσους. Άρα, λέει κάποιος, εάν εγώ πάρω πληθυσμό και τον αναλύσω πρώτα, γιατί θέλω να ξέρω, και εδώ είναι το μυστικό, ότι το γονιδίωμα της λευκής φυλής, της φυλής των μαύρων ή της ασιατικής, πώς γενετικά καθορίζεται. Τι πολυμορφισμούς έχουν τα γονίδια που του χαρακτηρίζουν. Okay. Ωραία. Αλλά αυτά τα γονίδια πρέπει να μεταγραφούν και μπορούν να μεταγράφονται με συγκεκριμένο τρόπο. Για να μελετήσουμε λοιπόν τι transcriptom έχει. Προσέξτε, πρέπει να γίνει για τον κάθε πληθυσμό. Για να καθοριστεί το εύρος των πιθανών μεταλλαγών που υπάρχουν στον κάθε πληθυσμό. Μετά, το κάθε RNA που γράφεται πρέπει να γίνει πρωτεΐνη. Άρα πρέπει να αναλύσουμε το πρώτεο σώμα. Δηλαδή τι πρωτεΐνες παραλλαγές μπορούν να δημιουργηθούν από αυτό το background. Και προσέξτε, αυτό όλο για κάθε πληθυσμό, ξεχωριστά. Μετά η κάθε πρωτεΐνη μεταβολίζεται. Μετά πάμε στο μετάμπολο σώμα. Έτσι, το μεταμπολόμιξ που λέμε. Εχθές είχατε και μια ομιλία για το μικροβίωμα. Ανακαλύπτουμε ότι να μιλάμε για τη φυσιολογία του ανθρώπου είναι ωραίο, αλλά ξέρουμε ότι ζούμε μαζί με μερικά εκατομμύρια άλλα έτσι ήδη. Το έντερό μας, ξέρουμε, παίρνουμε αντιβιωτικά, έτσι και αν πάρουμε πολύ έχουμε διάρειες, γιατί έχουμε την εντερική χλωρίδα. Προχθές ένα paper έδειξε ότι σε ένα μποντικό, ο οποίος είναι strain, που κάνει υπέρταση. Του πήραν την εντερική χλωρίδα και την έβαλαν σε ένα μποντικό ο οποίος ήταν φυσιολογικός και έκανε υπέρταση ο μποντικός. Δηλαδή η εντερική χλωρίδα καθόρισε υπέρταση σε ένα μποντικό ο οποίος ήταν φυσιολογικός. Λοιπόν, άρα οι αλληλεπιδράσεις αυτές είναι στο μέλλον καθημερινές θα τις δείτε και νομίζω ότι Νίκο, εσύ δεν ήσουν εχθές εδώ. Το χάσα γιατί πήγα κάπου. Αλλά είναι καθοριστική σημασίας πλέον η συμβίωσή μας σαν είδος με τα υπόλοιπα είδη που υπάρχουν στο δέρμα, στο εντερικό μας σωλήνα, στον πνεύμονά μας. Μετά είναι οι επιδράσεις του περιβάλλοντος. Το κάπνισμα. Τι προκαλεί στη λευκή φυλή, στην αρία φυλή, στην κινέζικη, στους μαύρους κτλ. Προκαλεί τα ή το ίδιου τύπου βλάβες. Όλα αυτά data, mega data πλέον, πληροφορική που έλεγε στην εισαγωγική του η ομιλία ο Δημήτρης εχθές, προχθές μάλλον, και ανάλυση όλων αυτών. Οπότε εμφανίζεται ο άρρωστος, πληροφορίες, κλινικά συμπτώματα, τη φυλή που είναι, η ηλικία που είναι, που ζει το περιβάλλον, ποιες είναι οι συνήθειές του και αυτά όλα μπαίνουν πλέον και αναλύονται versus της ομάδος όλων αυτών για να τον κατατάξουμε με ένα αλγόριθμο. Άρα αυτού του είδους η ιατρική η οποία έρχεται θα παίρνει πληθυσμούς και θα βλέπει ύστερα το individual άτομο σε τι ομάδα ανήκει
Και με βάση αυτό θα προχωράει σε θεραπεία. Π.χ. εάν έχουμε μια ομάδα, λέμε σήμερα άρρωστος με καρκίνο πνεύμονα και του δίνουμε αυτή τη θεραπεία. Κάποιοι απαντούν, κάποιοι δεν απαντούν και κάποιοι έχουν μόνο παρενέργειες. Εάν αναλύσουμε και τους κάνουμε ομάδες με βάση το γενετικό υλικό, το transcriptome, το proteosome, το metabolosome κτλ. Μπορεί πλέον να κάνουμε περιγραφή θεραπείας σε συγκεκριμένο άτομο από που περιμένουμε να απαντήσει. Γιατί είναι περίττω να τη δίνουμε σε όλους και να μην απαντάει. Άρα για τον καθένα θα υπάρχει ένα φάρμακο που θα έχει προκύψει από την ανάλυση του σε σχέση την όσο του, που ανήκει, ποιες είναι οι συνηθίες του και σε σύγκριση με την ομάδα, την πληθυσμιακή στην οποία ανήκει. Και έτσι θα βγαίνει τι ακριβώς θεραπεία. Και αυτά εφαρμόζονται. Σε διάφορους νόσους ήδη κάνουμε biomarkers και ξέρουμε τι θεραπεία θα του δώσουμε. Έτσι, αν δεν έχει αυτή εδώ, έτσι, έχεις έναν καρκίνο με χρόνια μυελογία και δεν έχει αυτή τη γενετική βλάβη, έτσι, είναι περίττω να του δώσει αυτή τη θεραπεία. Δεν πρόκειται να αποκριθεί. Η εξέλιξη υπάρχει ήδη από το 1997 που πρώτη φορά ήταν ο EGF receptor, το μονοκλονικό αντίσωμα στον EGF receptor. Και ψάχναμε, βρίσκαμε, έχει EGF receptor έκφραση ο όγκος, να του δώσουμε το μονοκλονικό. Αλλιώς γιατί να του το δώσουμε. Και έχουμε την εξέλιξη των διάφορων νόσων με τέτοιους biomarkers γενετικούς, οι οποίοι καθορίζουν πλέον το αν θα πάρεις ή όχι μια θεραπεία. Αλλά είμαστε όλοι που μεταβολίζουμε με τον ίδιο τρόπο ένα φάρμακο. Άρα η ανάλυση που θα γίνει στο χρωμόσωμα, στο SIP του ύπατός μας, θα ξέρουμε ποια είναι η σωστή δόση για σένα. Γιατί σήμερα σου δίνω, σου λέω τόσα μιλιγκράμμα ανά χιλιόγραμμο βάρους ή τόσα μιλιγκράμμα ανά... Αυτό ισχύει για σένα, για ποιον είναι. Είναι υπερβολική δόση για κάποιους ή μικρή δόση για κάποιους άλλους. Εάν ξέρουμε πώς μεταβολίζεται το φάρμακο και πώς το μεταβολίζει ο κάθε οργανισμός με τις αναλύσεις αυτές, θα μπορούμε να έχουμε μία δόση εξατομικευμένη για τον κάθε άρρωστο. Ουρολογικό. Το ξέρετε πολύ καλά. ERV7. Έχεις ERV7 ή δεν έχεις ERV7. Θα πάρεις αυτή τη θεραπεία ή δεν θα την πάρεις. Διαφορά στην επιβίωση. Τα ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα. Άρα, γιατί να χορηγήσεις μια ακριβή θεραπεία σε μια ομάδα ασθενών, οι οποίοι θα απακριθούν μόνο αυτοί οι οποίοι θα κάνουν την εξέταση και θα βρουν. Άρα κάνε την εξέταση πρώτα και μετά χορήγησε την. Άρα προχωράμε. Αυτά βέβαια. Προχωράμε έτσι σε μια ιατρική η οποία ήταν κάποτε ο άρρωστος με τον γιατρό που κατέγραφε τα κλινικά συμπτώματα, είχε background κάποια νόσο και είχε κάποια θεραπεία που ήταν standard therapy. Έτσι, προχωράμε τώρα σε μια διαφορετικού είδους ανάλυση και ήδη υπάρχουν σειρά εταιριών ιδιωτικών οι οποίες τρέχουν αυτές τις αναλύσεις στους μεγάλους πληθυσμούς. Μάλιστα στην Επιτροπή Βιοειθικής και Δεντολογίας πρόσφατα έρχονται εταιρείες και λένε έχουμε ζητήσει άδεια για τη χρήση βιολογικού υλικού από ασθενείς γιατί συμμετέχουν στην τάδε μελέτη. Και κάνουν τώρα καινούριο αίτημα να μπορούν να χρησιμοποιήσουν το γενετικό υλικό και για άλλους λόγους. Γιατί τι κάνουν, όλοι τρέχουν να φτιάξουν αυτές τις μεγάλες τράπεζες δεδομένων γενετικού υλικού, τρασκεπτώματος κτλ. Και εμείς ακόμα στην Ελλάδα βέβαια δεν τους δίνουμε το δικαίωμα, τους λέμε ότι πρέπει να προσφύγουν με καινούριο informed consent και να δώσει ξανά το δικαίωμα ο άρρωστος, δεν πάει να πει επειδή είχα καρκίνο πνεύμονα, τώρα εσύ θα το πάρεις και θα κάνεις ανάπτυξη φαρμάκων για καρκίνο, ξέρω εγώ, προστάτου. Θα πρέπει να μου ζητήσεις πάλι την άδεια χρήσης του γενετικού μου υλικού, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι ισχύει παντού και πάντα ή ότι περιμένουν την άδεια για να το χρησιμοποιήσουν, έτσι. Λοιπόν, τεράστιες εταιρείες που κάνουν αυτές τις αναλύσεις, οι οποίες αυτή τη στιγμή τρέχουν παγκοσμίως και αυτό που σήμερα μας φαίνεται μακρινό μπορεί μέσα σε 10 χρόνια να μην είναι καθόλου μακρινό. Περνάμε από την ιατρική του σήμερα που είναι η evidence based, αυτή η οποία λέμε έχουμε μια πάθηση, έχουμε ένα μηχανισμό και προσπαθούμε να διορθώσουμε το μηχανισμό, σε ένα αλγόριθμο based θεραπεία
που θα συμπεριλαμβάνει όλες αυτές τις αναλύσεις και το ερώτημα είναι ποιος θα τις έχει αυτές τις αναλύσεις. Ποιος θα κάνει την τελική επεξεργασία. Ο γιατρός θα έχει τα medical records. Άντε και το βιολογικό υλικό που θα το επεξεργάζεται ο κλινικό εργαστηριακός. Από εκεί και ύστερα αυτά τα data και συγκρίσεις με το γενικό πληθυσμό δεν θα είναι στα χέρια τα δικά μας. Θα γίνονται κάπου αλλού. Θα είναι ιδιωτικός φορέας, θα είναι δημόσιος. Ποιος θα έχει access σε όλα αυτά τα υλικά. Και ποιος θα παίρνει ύστερα την τελική απόφαση για το τι θεραπεία θα πάρει. Θα είναι γιατρός ή θα είναι κάποιος κομπιουτεράς που θα λέει, ξέρεις, ο αλγόριθμος σου λέει να πάρεις αυτή τη θεραπεία. Η Αμερική κινείται. Δεν ξέρω αν ο Τραμπ το συνεχίσει. Μάλιστα, ο Τραμπ, σύμβουλό του στα θέματα υγεία, πήρε τον Γιάννη τον Ιωαννίδη. Έτσι. Τον, από τα Γιάννενα μεταναλυτή. Λοιπόν, είναι ο σύμβουλος των θεμάτων υγείας. Οπότε, θα δούμε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, το 2015 ο Ομπάμα έκανε αυτή την τεράστια επένδυση για να αρχίσουν σιγά-σιγά να δημιουργούνται οι τράπεζες αυτές δεδομένων για πληθυσμούς, αλλά και για ομάδες ασθενειών στους πληθυσμούς. Να καταγραφούν όλες αυτές οι παράμετροι για να μπορεί να γίνεται η ανάλυση. Τώρα, αυτό δημιουργεί ένα τεράστιο συγκίτιο αλλήλως εξαρτήσεων και σχέσεων, τα οποία είναι από τα εθνικά συστήματα υγείας μέχρι των ιδιωτικών εταιριών και πώς αυτά μπαίνουν σε συνεργασία, να το πούμε έτσι. Για να μην μπούμε και για τις ασφαλιστικές εταιρείες εκεί μέσα. Βέβαια, αυτοί οι οποίοι θέλουν να βλέπουν τα πράγματα με πολύ θετικό τρόπο, λένε ότι για την ανάλυση του γονιδιώματος του ανθρώπου, αυτό ήταν μια αιτία που έγινε ανάπτυξη, έφερε ανάπτυξη. Δημιουργήθηκαν καινούργιες εταιρείες που έκαναν αναλύσεις γενετικού υλικού, γράφτηκαν καινούργιες εξετάσεις, δημιουργήθηκε όγκος εργαστηρίων, υπαλλήλων που δουλεύουν στα εργαστήρια, κύκλος εργασιών κτλ. 310.000 μόνο θέσεις εργασίας το 2010, με τόσο επίπτωση οικονομίας. Αυτά είναι ένας τρόπος οικονομικός να τα βλέπεις. Ο άλλος τρόπος οικονομικός είναι ποιος τα πληρώνει. Αυτά. Και τελικά, να κάτι το οποίο είναι συγκλονιστικό. Εδώ είναι τα χρόνια μέσου όρου ζωής που έχουμε, ανάλογα με το income, το πόσα βγάζουμε το χρόνο. Και βλέπετε ότι υπάρχουν χώρες όπως η Νιγηρία, το Αφγανιστάν, ξέρω εγώ, όπου ο μέσος όρος ζωής είναι 35 χρόνια. Εμείς συνήθως μιλάμε για αυτές τις χώρες και η Ελλάδα εδώ μέσα είναι. Γι' αυτό το κλάστερ των χωρών. Αλλά για να σας δείξω το πράγμα είναι ακόμα πιο επιτακτικό, αυτό είναι τι γίνεται στην Αμερική. Μέσα στην Αμερική, το προσδόκιμο, αν εγώ ως εξιντάρης ζούσα στην Αμερική και είχα annual income, εισόδημα ετήσιο, κάτω από 20.000, το προσδόκιμο επιβίωσής μου θα ήταν 10 χρόνια περίπου. Το μέσο όρο θα ήταν 74 χρόνια. Εάν είχα income όμως πάνω από 50.000, τότε θα ζούσα άλλα 30 χρόνια. Το income στην ίδια την Αμερική. Εισόδημα κάτω από 20.000 στα 60 σου έχεις 10 χρόνια προσδόκιμο επιβίωσης, ενώ αν έχεις πάνω από 100.000 έχεις 30 χρόνια επιβίωση. Και το ερώτημα είναι το precision medicine και όλες αυτές τις αναλύσεις, ποιος θα μπορεί να τις πληρώνει. Ήδη εσείς έχετε το IRV7. 350 δεν σας το χρεώνουν για να το κάνετε έξω. Παρότι θα μπορούσαμε να το κάνουμε στη φυσιολογία, αλλά εν πάση περίπτωση. 350 δεν το κάνετε. Ποιος μπορεί να το πληρώσει. Το παρέχει κανένας. Πάρα. Το ζητάει κανένα. Ο Νίκος το ζητάει. Λοιπόν, άρα, για ποια precision medicine και για ποιον. Μήπως μιλάμε για precision medicine που αυτοί να ζήσουν 100. Γιατί αυτοί αποκλείται να μπορούν να το πληρώσουν. Ποιος έχει καθορίσει ηθικά ότι το παιδί που γεννιέται στο Αφγανιστάν θα ζήσει 35 χρόνια. Τι παράβαση έχει κάνει. Ποια είναι η παρανομία του. Όλα αυτά αρχίζουν και θα πρέπει να μπουν τώρα στο curriculum
της καινούργιας ιατρικής, στη διδασκαλία της. Και το ερώτημα είναι, μπορούμε να συνεχίσουμε να διδάσκουμε ιατρική με τον ίδιο τρόπο στα πανεπιστήμια? Πόσα μπορεί να χωρέσει ο εγκέφαλος ενός φοιτητή? Είναι η αύξηση της ύλης το ζητούμενο? Εάν, σύμφωνα με την ανάλυση που υπάρχει, το 2010 ο διπλασιασμός της γνώσης στην ιατρική ήταν κάθε 3,5 χρόνια. Ενώ το 2020 θα διπλασιάζεται κάθε 2,5 μήνες. Τι νόημα έχω εγώ να του διδάσκω φυσιολογία το Σεπτέμβριο, αφού θα έχει αλλάξει τον Ιούλιο? Και το ερώτημα είναι, εγώ δεν ξέρω τι θα αλλάξει. Έτσι. Άρα δεν ξέρω τι να του διδάξω. Άρα τα προγράμματα σπουδών μήπως πρέπει να αλλάξουν και να, αντί να κάνουν focus στο μέγεθο και την ποσότητα της γνώσης, να μάθουμε το πώς μπορούμε να βρούμε τη γνώση. Επίκληση της γνώσης από αξιόπιστες πηγές. Και η ιατρική να γίνει εφαρμογή, δεξιότητες. Εάν ο καρκίνος της οθήκης, το guidelines θα αλλάξουν μέσα σε ένα χρόνο, τι να υποστηθίζεις? Έχει το κουμπιδεράκι σου, να μπορείς σε ποιο site να σου έχω μάθει, θα βρεις την αξιόπιστη πληροφορία. Αλλά πρέπει να την εφαρμόσεις. Άρα μήπως η ιατρική πρέπει να αλλάξει και η διδασκαλία της είναι να γίνει δεξιοτεχνία με τα simulators, με τα 3D printing, να μπαίνει ο άλλος. Ποιος θα δίνει ένα μοιράζ να το πετάξει ένας για πρώτη φορά, αν δεν τον είχε πάει σε simulator, τον πιλότο πρώτα, να κάνει take off και take down 50 φορές το simulator και ύστερα να του δώσει το αεροπλάνο? Βέβαια το αεροπλάνο κάνει με εκατομμύρια, ενώ η ανθρώπινη ζωή καμιά φορά την υπολογίζουμε πολύ λιγότερο. Αλλά μην τυχόν λοιπόν πρέπει η εκπαίδευση να γίνει με simulators για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα και μετά να αρχίσει να μπαίνει και θα είναι και πολύ πιο έτοιμος, με πολύ λιγότερα ιατρικά σφάλματα, ο γιατρός που θα έχει εκπαιδευτεί με αυτόν τον τρόπο. Και στην προπτυχιακή και πολύ περισσότερο βέβαια στη μεταπτυχιακή, που είναι οι ειδικότητες, έτσι, το οποίο εξασκείται όλα αυτά τα που έβλεπα εγώ, θα μου περάσετε κάποτε γιατί μοιραία θα πέσω στα χέρια σας. Έτσι. Άρα, ο ρόλος του γιατρού που θα είναι, μήπως πρέπει να τον προετοιμάσουμε να είναι και λίγο πληροφορικάριος, να καταλαβαίνει τι σημαίνουν αλγόριθμοι. Γιατί θα τον περιορίσουμε εδώ ή θα τον βάλουμε εδώ? Γιατί εμείς θα θέλαμε ο γιατρός να αποφασίζει τελικά τι θα γίνει στον άρρωστο και όχι ο αλγόριθμος κάποιου κομπιούτερα. Αλλά θα πρέπει να μπορεί να επεξεργάζεται όλα αυτά πριν μπορέσει να αναλάβει τέτοια ευθύνη. Άρα, από την αρχή τα προγράμματα σπουδών πρέπει να επαναπροσδιοριστούν σε κάθε επίπεδο εκπαίδευσης. Precision Medicine, πολλές προσδοκίες, έτσι. Σας το δίνει μάλιστα και ο Δημήτρης μέσα στα προκαταρτικά σχόλιά του. Τελικά, ναι, τελικά, ας πάρουμε ένα παράδειγμα που το καταλαβαίνετε καλύτερα. Αν είχατε εσείς ορμοναρθεκτικό καρκίνο προστάτου όλοι σας, έτσι, και σας έδινα εγώ μια θεραπεία, κάποιοι θα απαντούσατε, αυτοί που έχετε το ERV7 negative, έτσι, μια ομάδα. Εάν σας τη δώσω τη θεραπεία σε όλους, ή κάποιοι θα απαντήσουν και κάποιοι δεν θα απαντήσουν. Σύμφωνοι. Εάν τώρα με το Precision Medicine ξεχωρίσω τον group που θα απαντήσω, έτσι, και δώσω μόνο εκεί τη θεραπεία, αυτό δεν πάει να πει ότι βελτίωσα την ιατρική στην αντιμετώπιση του ορμονοθεκτικού καρκίνου, γιατί θα απαντήσουν και το ξέρω, είτε το έδινα σε όλους και απαντούσαν μόνο αυτοί, ούτε τους ξεχώριζα. Είναι καλός τρόπος να κάνω οικονομία, να μην το δώσω εκεί που δεν πρέπει. Αλλά δεν άλλαξα τη φυσική ιστορία σε αυτούς που δεν απήντησαν. Άρα, Precision Medicine μέχρι στιγμής έχει δώσει αποτελέσματα στο να ταξινομούμε, να κατηγοριοποιούμε παθολογικές καταστάσεις, ώστε να είμαστε πιο ακριβείς στη χορήγηση και κυρίως για οικονομικούς λόγους στα συστήματα υγείας, αλλά δεν πάει να πει ότι έχει κάνει κάποια πρόοδο στο να λύσει προβλήματα, που ελπίζουμε βέβαια ότι οι αναλύσεις όλες αυτές που συζητάμε, πρωτεοσώματος, μεταμπολοσώματος κτλ., να μας δώσουν κάποιες αφετηρίες. Τώρα η φυσιολογία, έτσι, που είναι το φαινόμενο της ζωής, έχει διάφορες φάσεις. Άρα, το τι είναι φυσιολογικό
και τι είναι τρασκρύπτωμα, προτεώσωμα κτλ. Πρέπει να προσδιοριστεί για κάθε ηλικία. Πρέπει να προσδιοριστεί το τι είναι για την ενδομήτριο ζωή. Τι είναι για την εφηβική, την παιδική ηλικία. Εδώ εγώ δεν ξέρω πώς το έχασα αυτό. Πήγα από εκεί κατευθείαν στον πόνο στη μέση. Έτσι, λοιπόν, το ρίξα πολύ στην έρευνα μου φαίνεται. Λοιπόν, τώρα κάποιοι οικονομικοί παράγοντες και αν θέλετε υπουργοί λένε ότι από εδώ πρέπει να πάμε κατευθείαν εκεί γιατί εδώ τρώμε πολλά λεφτά από τα συστήματα υγείας. Έτσι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει ο Woody Allen εδώ το είχε πει αλλιώς. Λέει λάθος το κάνει ο Θεός. Έπρεπε να το κάνει αντίστροφα. Έπρεπε να γεννιόμασταν εδώ. Να γινόμαστε λοένα και καλύτεροι. Μάλιστα εδώ λέει κάπου θα παίρναμε το εφάπαξ για να αρχίσουμε να δουλεύουμε. Οπότε θα πηγαίναμε έτσι λοένα, θα γινόμασταν πιο νέοι, πιο χαρούμενοι, θα παίρναμε βέβαια ίσως λιγότερα, αλλά θα ήταν rewarding η ζωή που θα ζούσαμε μέχρι που θα γινόμασταν εντελώς ανεύθυνοι και τέλος θα καταλήγαμε σε ένα σπα μέσα στην κοιλιά της μαμάς μας, έτσι. Σταθερή θερμοκρασία, γιατί εμείς δεν κάναμε τίποτα, θα κολυμπάγαμε εκεί μέσα. Και πώς θα τελείωναν όλα, λέει. Θα τελείωναν με ένα οργασμό. Λοιπόν, τώρα, εκείνο που θέλω να προσδιορίσουμε είναι ότι επειδή δεν υπάρχει όμορφος άσχημος, υπάρχει χοντρός αδύνατος, υπάρχει καλός κακός, αλλά παράνομος άνθρωπος δεν υπάρχει. Άρα, θεωρητικά το τι πρέπει να κάνουμε στη ζωή μας έτσι, και τι ιατρική αναλύουμε δεν πρέπει να είναι μόνο για να εφαρμόζεται στον αυτόν που θα ζήσει 90 να το κάνουμε 100 επειδή μπορεί να το πληρώσει. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να γίνεται μια διάχυση των ευρημάτων της ιατρικής σε μεγαλύτερες ευρύτερες κοινωνικά κλίμακες και να είναι όσο το δυνατόν δικαιότερη γιατί παράνομη ζωή δεν υπάρχει. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Βλέπετε ότι, εντάξει, ξεφυλίζω, ψάχνω, τα βρίσκω τα θέματα. Άντε μετά να βρεις τον ομιλητή που μπορεί να το πει αυτό το θέμα. Εκεί είναι, νομίζω, έτσι, ότι πέτυχα 100% σήμερα. Έτσι, λοιπόν, και θα απολαύσουμε και το απόγευμα. Και σας παρακαλώ πολύ, 6 παρατέταρτο όλοι εδώ αρχίζουμε γιατί άμα χάσετε την αρχή δεν μπορείτε, θα αρχίσουμε λίγο νωρίτερα για να έχουμε χρόνο για τη βεράντα που θα απολαύσουμε μετά με τη μουσική μας, με τη Σιαμαντά και τα λοιπά. Ερώτηση, έλα, λέγε Νίκο. Όχι, έχεις μικρόφωνο να σας ακούμε. Συγχαρητήρια στον καθηγητή κύριο Χατζηχρήστου για την επιλογή του. Συγχαρητήρια στον καθηγητή κύριο Κουτσιλιέρη που για μια ακόμα φορά μας έμαθε πολλά πράγματα. Το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων ευτυχεί να τον έχει συχνά προσκεκλημένο ομιλητή και ζηλεύουμε το Λαϊκό Νοσοκομείο που έχει η Ουρολογική Κλινική δημοσίευση μαζί του. Κύριε καθηγητά, ήταν συναρπαστικά τα σχόλιά σας συμμετρική versus ασύμμετρη διαίρεση. Κατώτερα ήδη η διαίρεση των stem cells των σπερματογονίων είναι συμμετρικές. Οι δύο σπερματογόνια που θα πάρουν το δρόμο της αιωνιότητας, κατά τα λόγια του καθηγητή κυρίου Κουτσιλιέρη, οι δύο σπερματογόνια που, τα οποία θα μπουν στο πρωτογενές σπερματοκύτταρο διαφοροποίηση. Στον άνθρωπο είναι ασύμμετρες οι διαιρέσεις. Ρωτήθηκα από reviewer του Human Reproduction τι σημαίνει αυτό. Απάντησα δεν ξέρω και ο reviewer μου είπε και εγώ δεν ξέρω. Φιλοσοφικά σημαίνει για σας τίποτα με τη γνώση, την εμπειρία και την ομορφιά της ιατρικής και της έρευνας που ζείτε ότι στα ανώτερα είδη οι διαιρέσεις των stem cells γίνονται ασύμμετρες ενώ στα κατώτερα είδη γίνονται, είναι συμμετρικές. Πρέπει να πεθαίνουν. Και ένα δεύτερο σχόλιο επιτρέψτε. Να συμπληρώσω και κάτι αυτό για να θυμηθούμε λίγο για τον κύριο Βαϊδάκη. Όποιος κάνει σεξ το πληρώνει με θάνατο. Όποιος δεν κάνει σεξ ζει για πάντα. Όπως η αμοιβάδα που χωρίζεται και συνεχίζει. Άρα το τίμημα για το σεξ είναι ο θάνατος. Άρα εκμεταλλευτείτε το μέχρι να πεθάνετε. Και να πούμε λίγο κάτι γιατί βλέπω 4 καθηγητές πρώτης βαθμίδας ή 5 εδώ και με τον ομιλητή μας 6 καθηγητές πρώτης βαθμίδας. Όταν λοιπόν ο κύριος Ιωαννίδης στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων ήταν υποψήφιος πρώτης βαθμίδας, ο κύριος Οφικίδης φυσικά τον ψήφισε με πένους
και ένας καθηγητής με το όνομά του είπε «Εγώ δεν τον ψηφίζω γιατί είναι παραεστιασμένο το ερευνητικό του έργο». Δυστυχώς και αυτή είναι η χώρα μας. Ευχαριστώ πολύ.